Έλα. Έλα. Είμαστε μέσα. Λοιπόν, θα τα Ρε, κλείσε. Όταν έρθει. Έγινε. Άντε. Σαν τα ποντίκια. Εντάξει, θα τα πούμε από κοντά αυτό. Οκ. Έγινε γεια. Βάλτε τη σημειότητα, δες ότι παίζει την 56 και δυνάμωστε. Κουνήθηκα, μαλάκα! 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 Αποκλείεται! Από μαλάκα! Ζαλίστηκα! Κώστα! Κουνήθηκα από τη θέση μου χωρίς πλάκα, μαλάκα! Χοροπήδηξα, μαλάκα!